Αγαπημένες φίλες και φίλοι της Ομογένειας, χαίρετε από την Αθήνα. Τώρα θα σας παρουσιάσουμε το ιατρικό μας θέμα, γιατί η εκπομπή Ελλάδα στο Φως θέλει να φέρνει όλα τα επιστημονικά νέα κοντά σας. Βρισκόμαστε στο κέντρο IVF Athens Centers, είναι ένα κέντρο εξωσωματικής αναπαραγωγής, είναι σύγχρονο, διεθνές αναγνωρισμένο και σε αυτό το κέντρο επιστημονικός υπεύθυνος και επικεφαλής είναι ο κύριος Βασίλειος Αθανασίου, ο Δόκτωρ Βασίλειος Αθανασίου, ο οποίος είναι γυναικολόγος μευτήρας αναπαραγωγής και θα μας δώσει απαντήσεις σε όλα τα θέματα που αφορούν την εξωσωματική. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας, κύριε Βασίλειο Αθανασίου. Είναι μεγάλη μας χαρά που σας φιλοξενούμε και θα μας δώσετε απαντήσεις σε πολλά θέματα. Έχουμε ακούσει πολλές ιστορίες για εξωσωματική αναπαραγωγή, έχουμε ακούσει για γυναίκες που ήταν τυχερές, για γυναίκες που ήταν άτυχες, έχουμε ακούσει αλήθειες και μύθους. Ποια είναι η πραγματικότητα? Είναι και από την πλευρά μου μεγάλη χαρά να μου δίνεται η ευκαιρία να επικοινωνήσω με τους ομογενείς Έλληνες της Αμερικής. Το θέμα της υπογονιμότητας δεν είναι ένα θέμα το οποίο αναφέρεται σε κάποιο έθνος, σε κάποια φυλή, αλλά είναι ένα παγκόσμιο θέμα. Ένα 15% των ζευγαριών, και μιλάμε για ζευγάρια νέα αναπαραγωγικής ηλικίας, ταλανίζονται, αν θέλετε, με το θέμα της υπογονιμότητας. Ιστορικά θα λέγαμε ότι η αντιμετώπιση της υπογονιμότητας δεν έχει ξεκινήσει χθες. Έχει μια ιστορία από το 1978 και αισίως φτάσαμε τα 45 χρόνια. Σε αυτή την πορεία οι εξελίξεις είναι ταχύτατες. Τα ποσοστά επιτυχίας, όπως καταλαβαίνετε, στην αρχή ήταν πολύ χαμηλά. Προϊόντος του χρόνου όμως μάθαμε και εμείς καλύτερα τη φυσιολογία της αναπαραγωγής του ανθρώπου και έτσι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ένα μεγάλο ποσοστό ζευγαριών θα ωφεληθεί και θα κάνει το δικό του παιδί. Όντως, σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτή την πορεία έχουν ακουστεί και μύθοι και αλήθειες. Είμαστε εδώ για να τα συζητήσουμε, να απομυθοποιήσουμε κάποια πράγματα και σίγουρα να μιλήσουμε για αλήθειες. Θέλετε να μας πείτε ποια είναι τα στάδια της εξωσωματικής γονιμοποίησης μέχρι να φτάσουμε στη σύλληψη? Το πιο σημαντικό στάδιο είναι το πρώτο ραντεβού. Πάντα εγώ ζητάω να είναι το ζευγάρι εδώ. Πρέπει το ζευγάρι να είναι κοινωνός όλης της διαδικασίας της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Πρώτον, εκείνο το οποίο θα πρέπει είναι να δούμε την κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή το ζευγάρι. Πώς είναι η φυσιολογία του όσον αφορά την αναπαραγωγή. Δεύτερον, να δούμε το αίτιο της αναπαραγωγής και τρίτον, να δομήσουμε εκείνο το πρόγραμμα το οποίο θα πρέπει να πάρει αυτό το ζευγάρι, ώστε ναι, με την πρώτη φορά να φτάσει στο αποτέλεσμα, στην απόκτηση του δικού του παιδιού. Σε ποια περίπτωση πρέπει το ζευγάρι να πάει να επισκεφθεί τον ειδικό στην εξωσωματική αναπαραγωγή? Σύμφωνα πολύ καλή ερώτηση αυτή και είναι μια ερώτηση που θα πρέπει να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο. Εάν η κοπέλα, η σύντροφος, είναι μικρότερη των 35 ετών, απλά μετά από ένα χρόνο ελεύθερων σεξουαλικών επαφών. Εάν είναι πλέον των 35 και λιγότερο από 38, περιμένουμε 6 μήνες. Και αν είναι 38 με 39 και πάνω, θα πρέπει κατευθείαν το πρώτο ραντεβού να είναι με τον ειδικό της αναπαραγωγής. Επίσης, όταν λέμε για υπογονιμότητα, να διευκρινίσουμε ένα μύθο. Δεν αναφερόμαστε μόνο στη γυναίκα. Αν θέλετε με ποσοστά, πιο συγκεκριμένα θα λέγαμε 30% οφείλεται στη γυναίκα, 30% στον άντρα, 30% στο ζευγάρι και στους δύο, άντρα και γυναίκα, και 1% είναι αυτό που λέμε unexplained υπογονιμότητα, ανεξήγητη υπογονιμότητα σήμερα, το 2024. Αυτό το ποσοστό σίγουρα τα επόμενα χρόνια θα είναι πολύ μικρότερο και θα είναι ακριβώς τα επόμενα χρόνια, γιατί η αναπαραγωγική ιατρική θα λέγαμε ότι είναι ο πλέον εξελισσόμενος κλάδος της ιατρικής. Δόκτωρα Αθανασίου, θα θέλαμε να μιλήσουμε λίγο και για το όριο ηλικίας. Ο νόμος εδώ στην Ελλάδα μέχρι ποιο όριο επιτρέπει να γίνεται η εξωσωματική γονιμοποίηση? Ο νόμος στην Ελλάδα είναι ένας νόμος προοδευτικός, ο οποίος επιτρέπει την εξωσωματική μέχρι την ηλικία των 54 ετών για τη γυναίκα. Ο ίδιος νόμος δεν βάζει όριο για τον άντρα. Και εδώ, αν θέλετε, είναι κάτι το οποίο μπαίνει σε συζήτηση. Γιατί η γυναίκα να έχει ένα όριο μέχρι τα 54 και ο άντρας να μην υπάρχει κάποιο όριο, κάποιο limit για τον άντρα? Γιατί όπως η ηλικία είναι αδυσόπιτη για τη γυναίκα, το ίδιο και για τον άντρα είναι αδυσόπιτη η ηλικία ως προς το θέμα της αναπαραγωγής.
Και εδώ βέβαια πάνω στο θέμα της αναπαραγωγής και ιδιαίτερα πάνω στο θέμα της ηλικίας, σίγουρα μπαίνουν κοινωνικά, ηθικά, θρησκευτικά διλήμματα, τα οποία είμαστε στη διάθεσή σας να τα συζητήσουμε. Έχουμε ακούσει περιπτώσεις γυναικών που έχουν κάνει πολλές προσπάθειες εξωσωματικής, και 20 και 30. Μέχρι πόσες προσπάθειες πρέπει να κάνει μια γυναίκα και αυτό έχει επίπτωση στην υγεία της? Κοιτάξτε να σας πω. Δεν υπάρχει όριο για τις προσπάθειες. Πρέπει να υπάρχει όμως τη στιγμή από το πρώτο ραντεβού που βλέπεις ένα ζευγάρι, μέσα σου πρέπει να καθορίσεις πόσες προσπάθειες θα κάνει. Πιστεύω ένας μέσος όρος είναι γύρω στις 4 προσπάθειες. Αλλά το θέμα, από εκεί και πέρα της απόκτησης ενός παιδιού, πέρα από το καθαρά οργανικά ιατρικό, είναι και ένα θέμα ψυχολογικό. Γι' αυτό η μονάδα μας είναι πλαισιωμένη και από ψυχολόγους ειδικευμένους στο θέμα της υπογονιμότητας. Βέβαια, υπάρχουν, ανάλογα με το περιστατικό, υπάρχουν τρόποι για να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Σε αυτούς πρέπει να ρίξουμε φως, σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει να κεντράρουμε για να έχουμε το συντομότερο δυνατόν το αποτέλεσμα. Κάποιες περιπτώσεις χρειάζεται να ανατρέξουμε σε δανεικό γενετικό υλικό. Είναι μια λύση η οποία αυξάνει τις πιθανότητες. Από την άλλη πλευρά, δεν είναι εύκολο σε ένα ζευγάρι και ιδιαίτερα σε μια γυναίκα να της πεις ότι θα χρησιμοποιήσει ιδανικό γενετικό υλικό. Πρέπει να της εξηγήσουμε ακριβώς τι είναι αυτό και πρέπει να καταλάβει ότι η γυναίκα, το παιδί το οποίο θα γεννηθεί, θα είναι δικό της παιδί, θα είναι σπλάχνωτος πλάχνωτης. Το επιτρέπει ο νόμος να γίνεται δωρεάν, αλλά είναι ταμπού ακόμα για την κοινωνία μας. Ναι, αποτελεί αυτή τη στιγμή ταμπού για την κοινωνία μας. Όμως τα πράγματα εξελίσσονται. Υπηρετώ την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή πλέον των 20 χρόνων. Και σε αυτό το χρονικό διάστημα έχω δει μια εξέλιξη. Δεν είναι η εξέλιξη από τη μια μέρα στην άλλη. Παλιότερα ήταν ταμπού ακόμα και μέσα στην οικογένεια ένα ζευγάρι να ανακοινώνει ότι θα κάνει εξωσωματική. Τώρα αρχίζει να γίνεται και να κοινωνικοποιείται τόσο στο στενό οικογενειακό κύκλο όσο και στον περιραίοντα φιλικό κύκλο. Όσον αφορά για την δωρεά οαρίων ή σπερματοζωαρίων, ναι, θα λέγαμε με μία κουβέντα, με μία λέξη μάλλον, ότι αποτελεί ένα ταμπού. Όμως σιγά σιγά αλλάζουν τα πράγματα και πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι πολύ πιο απλά και θα επικοινωνούνται πολύ πιο εύκολα. Η δε επικοινωνία αυτή καθ' αυτή βοηθάει άλλα ζευγάρια που έχουν αναστολές να προχωρήσουν. Ιδιαίτερα ζευγάρια που έχουν ανατρέξει στη διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης και είναι επώνυμα, τρόπον τεινά μέσα από την επικοινωνία συμπαρασύρουν και άλλα ζευγάρια. Λένε το έκανε ο Σπύρος, άρα μπορώ να το κάνω, θα το κάνω και εγώ. Το ότι αναπνέουν τουλάχιστον 5 εκατομμύρια παιδιά τα οποία έχουν γεννηθεί από εξωσωματική αναπαραγωγή είναι ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα για κάποια γυναίκα που θέλει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, έτσι δεν είναι? Θα έλεγα ότι τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από εξωσωματική είναι πλέον των 8 εκατομμυρίων. Είναι πραγματικά πολλά παιδιά. Και στην Ελλάδα γεννιούνται και στην Ευρώπη και στην Αμερική και ιδιαίτερα μετά τη διαδικασία που χώρες πολυπληθέστατες, όπως είναι η Ινδία και η Κίνα, ανατρέχουν στην εξωσωματική γονιμοποίηση. Ένα άλλο σημαντικό σημείο, το οποίο είναι και πολύ ευαίσθητο και θα πρέπει να επικοινωνιοποιηθεί, είναι το θέμα της κρυοσυντήρησης των οαρίων σε νέες κοπέλες. Ξέρουμε ότι το γενετικό υλικό, τα οάρια, έχουν τρόπον τεινά ημερομηνία λήξεως και προϊούσεις της αναπαραγωγικής ηλικίας ελαττώνεται και ο αριθμός των οαρίων και η ποιότητα των οαρίων. Από την άλλη πλευρά, είναι μια πραγματικότητα λόγω των κοινωνικο-οικονομικών συνθήκων να αποφασίζεται η δημιουργία οικογένειας σε μεγαλύτερες ηλικίες. Κάποιοι από αυτά τα ζευγάρια ενδεχομένως να μην τα γνωρίζαμε, να μην ερχόντουσαν σε κάποια κλινική εξωσωματικής. Όταν όμως αποφασίζουν να κάνουν ένα ζευγάρι στα 40 και μετά, τα πράγματα δυσκολεύονται. Και έρχεται η εξωσωματική να βοηθήσει. Πάντα στο 100% όχι. Ναι, σε μεγάλο ποσοστό θα βοηθήσει, αλλά δεν είναι το 100%. Και να ξέρετε ένα πράγμα, ότι το ζευγάρι το οποίο θα χτυπήσει το κουδούνι μιας κλινικής υποβοηθούμενης αναπαραγωγής μπαίνει σε μια διαδικασία που ποτέ δεν την είχε φανταστεί μέχρι τώρα. Μπαίνει σε μια διαδικασία του άγχους και του προσδόκιμου. Θα πετύχω, δεν θα πετύχω. Κάτι ανάλογο όταν δίνουμε εξετάσεις. Θα περάσω στο πανεπιστήμιο, δεν θα περάσω. Εδώ είναι και ο ρόλος του σωστού ειδικευμένου ψυχολόγου που μπορεί να στηρίξει αυτό το ζευγάρι και ιδιαίτερα τη μητέρα που περνάει αυτή τη στρεσογόνο
περίοδο και φάση. Δόκτωρα Αθανασίου, έχουμε αρκετές αποβολές στις προσπάθειες της εξωσωματικής αναπαραγωγής. Πιστεύετε ότι αυτό συνδέεται με την νεότητα, αν μπορούσαμε να πούμε, των οαρίων? Έχει σχέση και με την ηλικία των οαρίων. Δεν είναι άμυρος των αποβολών και ο ανδρικός παράγοντας, για να τα βάλουμε πλέον σε μια σωστή βάση. Στην εξωσωματική έχουμε κατά τη αυξημένες αποβολές. Γιατί? Γιατί το έμβριο φτιάχνεται στο εργαστήριο, συνεπώς δεν φτιάχνεται στο σώμα της γυναίκας, άρα δεν έχει περάσει αυτό το οποίο λέγεται natural selection, δηλαδή φυσική επιλογή. Την περνάει τη φυσική επιλογή από τη στιγμή που θα μπει στο σώμα της γυναίκας μέσα από τη διαδικασία της εμβριομεταφοράς. Γι' αυτό κάποιες φορές ξεκινάει μια εγκυμοσύνη και δεν προχωράει. Βέβαια είναι ένα θετικό σημείο το ότι ξεκινάει από το να μην έχει ξεκινήσει καθόλου, διότι αυτό δίνει την ελπίδα ότι μια δεύτερη προσπάθεια θα είναι καλύτερη. Και γενικά οι γυναίκες που έχουν μείνει μία φορά έγκυος έχουν δυνατότητα και περισσότερες περιπτώσεις να ξαναμείνουν έγκυοι. Εκείνο το οποίο έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι η εξατομίκευση. Σήμερα μιλάμε για εξατομίκευση. Αύριο θα μιλάμε για γονιδιακό και γονιδιακή ταυτότητα. Κανένας άνθρωπος δεν είναι όμοιος με κάποιον άλλον. Το γενετικό υλικό καθενός ανθρώπου είναι διαφορετικό. Τα οάρια που έχει μία γυναίκα, το Νοέμβριο που βγάζει ένα οάριο και το Δεκέμβριο είναι διαφορετικό. Και από αυτά προκύπτουν διαφορετικοί άνθρωποι. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Λέμε παραδείγματος χάρη για δύο διδύμους που είναι από το ίδιο άριο. Ο κόσμος τους λέει πολύ απλά μοιάζουν σαν δύο σταγόνες νερό. Ναι, μοιάζουν σαν δύο σταγόνες νερό, μοιάζουν πάρα πολύ. Όμως δεν είναι ταυτόσιμοι. Έτσι είναι η αρχή της διαφορετικότητας του ανθρώπινου είδους. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Και εφόσον κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, τι μπορούμε να κάνουμε στη σύγχρονη, σήμερα το 24 ιατρική? Είναι να εξατομικεύσουμε τη θεραπεία την οποία θα πάρει κάθε ζευγάρι. Μάλιστα. Αύριο θα έχουμε περισσότερα όπλα. Ήδη χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη. Αύριο θα είναι στην καθημερινή πράξη μας και θα δομούμε τα πρωτόκολλα ανάλογα με τη γονιδιακή ταυτότητα του κάθε ατόμου. Μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη πριν γίνει μεταφορά του εμβρίου στη μήτρα να προβλέψει, για παράδειγμα, αυτό το παιδί αν έχει στίγμα, αν οι δύο γονείς έχουν στίγμα, αυτό μπορεί να προβλεφθεί? Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Μπορεί να προβλέψει όχι μόνο το θέμα αν έχει στίγμα μεσογειακής ανεμίας, αλλά και μια πληθώρα άλλων κληρονομούμενων νοσημάτων. Έτσι, αυτή η διαδικασία λέγεται προεμφυτευτική διάγνωση. Δηλαδή, πριν τοποθετήσουμε το έμβριο μέσα, ελέγχουμε αν είναι υγιές ή όχι. Επίσης, αυτή η διαδικασία μας δίνει τη δυνατότητα να κόψουμε την αλυσίδα κληρονομούμενων νοσημάτων. Θα έχετε δει ότι είχαμε την τύχη εδώ και χρόνια να γεννηθεί υγιές παιδάκι από μια κοπέλα η οποία ήταν νάνος. Λέγεται αχονδροπλασία επιστημονικά αυτό. Και μπόρεσε αυτή η γυναίκα να κάνει και ένα δεύτερο παιδάκι. Είναι η πρώτη γυναίκα στον κόσμο την εποχή εκείνη, μάλλον ήταν η πρώτη γυναίκα στον κόσμο, που, αχονδροπλαστική νάνος, που γέννησε δύο υγιή παιδάκια, δύο υγιή αγοράκια, αν θυμάμαι καλά. Δόκτωρα Αθανασίου, πραγματικά έχετε επιτυχίες εδώ στο κέντρο, στο IPF Athens Center. Έχετε και την περίπτωση που έγινε μητέρα μια κοπέλα που έπασχε από καρκίνο. Και ήταν η διαδικασία που είναι μέγιστο αυτό ιατρικό γεγονός. Κοιτάξτε αυτό. Όντως έχουμε γυναίκες που έπασχαν από καρκίνο. Εδώ θα πρέπει να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό στο εξής. Ότι κάθε ογκολογικός ασθενής, κάθε ασθενής που λέμε στην καθημερινή με καρκίνο, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα. Τη στιγμή που το ανακοινώνουμε ότι ναι, έχουμε μια νεοπλασία, την ίδια στιγμή και είναι νέο ζευγάρι, το οποίο δεν έχει ολοκληρώσει την οικογένειά του, ή είναι μόνος του και δεν έχει κάνει παιδιά, ή μόνη της και δεν έχει κάνει παιδιά. Ταυτόχρονα την ίδια στιγμή τους λέμε ότι κοιτάξτε, μπορούμε να κρατήσουμε το δικό σας γενετικό υλικό, να το κρυοσυντηρήσουμε συγκεκριμένα και σε μέλλοντα χρόνο, αποθεραπευόμενος ή αποθεραπευόμενη, να κάνετε το δικό σας βιολογικό παιδί. Και γιατί το λέμε αυτό? Διότι πλέον με τις νέες θεραπείες για τον καρκίνο, στους νέους ανθρώπους πλέον τον 80 με 90% θα επιβιώσουν και αύριο θα μπορέσουν να κάνουν τη δικιά τους οικογένεια. Δόκτωρα Αθανασίου, έχουμε ακούσει τον όρο φτωχές απαντήτριες.
Τι είναι αυτό και υπάρχει κάποια θεραπευτική αγωγή που μπορεί να βοηθήσει αυτή την συνθήκη? Όντως είναι μια πραγματικότητα νέες γυναίκες που έχουν εξαντληθεί τα οάρια τους και δυσκολεύονται πάρα πολύ να τεκνοποιήσουν. Πέρα από την προσέγγιση, την επιστημονική και την διερεύνηση, αν υπάρχει κάποιο κληρονομικό γεγονός στο DNA τους, από εκεί και πέρα δεν έχει πέσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε άπλετο φως. Πώς όμως μπορούμε να το ξεπεράσουμε? Εάν η γυναίκα στη γυναίκα δεν υπάρχει σύντροφος ή η γυναίκα δεν επιθυμεί άμεσα να τεκνοποιήσει, θα μπορούσαμε μέσα από τη διαδικασία της κρυοσυντήρησης των γαμετών να πάρουμε τα οάρια και να τα κρυοσυντηρήσουμε. Αγωνιμοποιητά. Γονιμοποιημένα αν υπάρχει σύντροφος. Έτσι έχει την ευκαιρία, εάν είναι αγωνιμοποιητά σε μέλλοντα χρόνο, να τα γονιμοποιήσει είτε με σπέρμα συντρόφου ή ακόμα και με σπέρμα ελεγμένο από τράπεζα σπέρματος. Εάν υπάρχει σύντροφος, σίγουρα μπορούμε να τα γονιμοποιήσουμε με το σπέρμα του συντρόφου. Να πούμε εδώ λύσεις υπάρχουν και προσεγγίσεις υπάρχουν. Όχι στο 100% αλλά σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Πάμε λίγο να μιλήσουμε για το κέντρο σας. Είναι ένα από τα πιο σύγχρονα κέντρα που υπάρχουν εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Έχετε τον πιο εξελιγμένο εξοπλισμό και έχετε πολύ ειδικευμένο προσωπικό. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για το χώρο σας, για τους επιστήμονες που τηλεφωνούν? Κοιτάξτε να σας πω, είναι ένα κέντρο το οποίο κλείνει περίπου 17 χρόνια. Είναι ένα κέντρο που ως προς την υλικοτεχνική υποδομή υπάρχει ό,τι πιο σύγχρονο παγκόσμια. Ως προς το έμψυχο προσωπικό, είναι προσωπικό το οποίο είναι εξειδικευμένο, είναι προσωπικό το οποίο έχει την εμπειρία και μπορεί αυτά την υλικοτεχνική υποδομή να τη χρησιμοποιήσει στο μέγιστο προς όφελος των, δεν θα τους έλεγα ασθενείς, ως προς όφελος των υπογόνιμων ζευγαριών θα λέγαμε. Βέβαια, η πλαισίωση του κέντρου δεν είμαι εγώ που τυχαίνει να είμαι ο διευθυντής, όχι γιατί είμαι ο καλύτερος, για να λέμε την αλήθεια, ίσως είμαι ο μεγαλύτερος, αλλά και οι άλλοι συνάδελφοι που έχω είναι εξαιρετικοί συνάδελφοι. Πιστεύω ότι κάποιοι από αυτούς ήδη με έχουν ξεπεράσει και κάποιοι άλλοι εύχομαι να με ξεπεράσουν. Όσον αφορά για τις υπόλοιπες ειδικότητες, είναι πλαισιωμένοι από μια πληθώρα υποειδικοτήτων που όλοι μαζί, σαν μια ομάδα, προσπαθούμε να φτάσουμε και να κάνουμε το όνειρο κάθε ζευγαριού πραγματικότητα. Να πούμε ότι εδώ στο κέντρο σας, πέρα από την πολύ σημαντική ιατρική στήριξη που δίνεται στα ζευγάρια, μιλάτε και 4 ξένες γλώσσες, αγγλικά, ιταλικά, γαλλικά και ελληνικά. Σας επισκέπτονται σχεδόν καθημερινά ζευγάρια από όλο τον κόσμο και αν δεν κάνω λάθος, δεχόσαστε επισκέψεις ακόμα και στην περίοδο των διακοπών. Ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Γενικότερα εγώ θα έλεγα ότι η εξωσωματική γονιμοποίηση στην Ελλάδα βρίσκεται σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Υπάρχει ο λεγόμενος ιατρικός τουρισμός, ο οποίος, αν θέλετε, δεν είναι τόσο δόκιμος όρος. Δεν έρχεται ο άλλος για να απολαύσει την ομορφιά της Ελλάδας, τις παραλίες, τον ήλιο της κτλ. Έρχεται και να λύσει το πρόβλημά του. Και το λύνει το πρόβλημά του αφενός σε έναν νόμο ο οποίος είναι προοδευτικός και μας επιτρέπει να κάνουμε διάφορες ιατρικές πράξεις με σκοπό να αποκτήσουν ένα παιδί. Δεύτερον, είναι ότι το επιστημονικό επίπεδο είναι πάρα πολύ υψηλό. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτε από το επιστημονικό επίπεδο άλλων χωρών. Το τρίτο είναι το οικονομικό, το οποίο το οικονομικό είναι πολύ σημαντικό και είναι πολύ χαμηλά τόσο με την υπόλοιπη Ευρώπη όσο και άλλες υπήρους, αν θέλετε την Αμερική, την Αυστραλία κτλ. Έχετε απόλυτο δίκιο, το έχετε δέσει πολύ σωστά και στην οικονομική βάση. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία ο ιατρικός τουρίστας, όπως λέμε, να έρθει στην Ελλάδα, να απολαύσει τις διακοπές του και συγχρόνως να γίνει και αυτή η διαδικασία που τόσο επιθυμεί. Ποιο είναι το μότο σας? Το μότο μας, όλη η ομάδα ένα μότο έχει. Εγώ έχω 2 μότο για την ακρίβεια. Σαν υπεύθυνος της μονάδας, λέω σε όλους τους συνεργάτες μου, γιατί τους θεωρώ συνεργάτες, τον οποιονδήποτε συνεργάτη, και είναι πολύ σημαντικό. Η καθαρίστρια, η οποία θα πρέπει να καθαρίσει το χώρο, δεν υποβιβάζω κοινωνικά με αυτή τη λέξη, με ειδικό τρόπο, συμβάλλει πάρα πολύ στην επιτυχία. Διότι αν δεν γίνει σωστά, δεν θα έχουμε την επιτυχία αυτή. Και λέω σε όλους τους συνεργάτες μου ότι θα πρέπει να έρχεστε με το χαμόγελο στα χείλη το πρωί και να φεύγετε με το ίδιο χαμόγελο
το απόγευμα ή το μεσημέρι όταν τελειώνει η βάρδιά τους. Τότε πραγματικά έχω πετύχει σαν υπεύθυνος της μονάδας. Όσον αφορά για το επιστημονικό μέρος της μονάδας, φανταστείτε ότι είμαστε όχι μια μονάδα, μια ομάδα. Μια ομάδα που όλοι θα πρέπει με τον τρόπο μας να συμβάλλουμε, να παίξουμε έτσι ώστε να νικήσουμε. Και η νίκη μας πότε είναι? Όταν βλέπουμε τις φωτογραφίες των παιδιών που μας στέλνουν και τα ευχαριστήρια. Σας ευχαριστώ θερμά για το χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά και ευελπιστώ για το καλύτερο πάντα. Αγαπημένες φίλες και φίλοι της Ομογένειας, μείνετε συντονισμένοι εδώ στο τηλεοπτικό σταθμό Greek Voice, γιατί θα συνεχίσουμε το ιατρικό μας θέμα. Θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για την γυναικεία υπογονιμότητα. Βρισκόμαστε στο κέντρο εξωσωματικής IVF Athens Center. Είναι ένα διεθνές πιστοποιημένο κέντρο και έχουμε τη μεγάλη χαρά να μιλήσουμε με την Dr. Κατερίνα Αθανασίου, η οποία θα μας δώσει πολλές απαντήσεις στα ερωτήματα που μας στέλνετε καθημερινά στα social. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ελλάδα στο Φως, κυρία Κατερίνα Αθανασίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση από το Greek Voice. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Παντελή για την καταπληκτική ιδέα. Είναι ένα θέμα πολύ επίκαιρο που αφορά όλες τις γυναίκες, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την όμορφη πρωτοβουλία. Συχνά λαμβάνουμε μηνύματα από τους ομογενείς. Τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το θέμα της τεχνητής αναπαραγωγής. Τους ενδιαφέρει το θέμα της υπογονιμότητας και αν θέλετε να μας δώσετε έτσι συγκεκριμένες απαντήσεις στο γυναικείο παράγοντα. Λοιπόν, η γυναικεία γονιμότητα επηρεάζεται με δύο τρόπους. Πρώτα, αρχικά μάλλον, θα μιλήσουμε για την ποσότητα των οαρίων και ύστερα θα μιλήσουμε για την ποιότητα των οαρίων, η οποία μειώνεται με την πάροδο του χρόνου. Θα πάρουμε τα πράγματα από την πολύ αρχή, από τότε που ήμασταν μωράκια στην κοιλιά της μητέρας μας, όπου ήταν όλα ωραία και ρόδινα και μια γυναίκα είχε το maximum αριθμό των οαρίων που θα είχε ποτέ, γύρω στα 20 εκατομμύρια. Με τη γέννησή της, αυτά τα 20 εκατομμύρια μειώθηκαν στο 1 με 2 εκατομμύρια. Και στη συνέχεια, λίγο πριν την έμεινο-ρίση, δηλαδή στην περίοδο της εφηβείας, τα οάρια αυτά έγιναν 300.000. Αυτά λοιπόν αποτελούν ο αριθμός 300.000, είναι η δεξαμενή, είναι αυτό το pool που λέμε, από το οποίο κάθε μήνα θα απελευθερώνεται ένα οάριο, το οποίο θα είναι έτοιμο για ορυξία και για πιθανή γονιμοποίηση. Άρα βλέπουμε ότι έχουμε μία σταδιακή μείωση από τα 20 εκατομμύρια στις 300.000. Ένα είναι αυτό. Κυρία Αθανασίου, όταν λέτε ποιότητα, τι ακριβώς εννοείτε? Μειώνεται το ίδιο και με την ποσότητα? Συνδέονται σίγουρα, είναι δηλαδή αλληλένδετα, βέβαια σε διαφορετικό βαθμό. Η ποιότητα των οαρίων μειώνεται κυρίως γύρω από την ηλικία των 30 ετών. Βλέπουμε μία πρώτη πτώση ελαφρά γύρω στην ηλικία των 32 ετών και μία μεγάλη πτώση στην ηλικία των 35 ετών. Τα οάρια, αν το σκεφτείτε λογικά, είναι κύτταρα. Τα κύτταρα με την πάροδο του χρόνου, όπως συμβαίνει και με τα κύτταρα του δέρματός μας, με τα μαλλιά μας, γερνάνε με την πάροδο του χρόνου. Λόγω του ηλίου, της ακτινοβολίας, λόγω κάποιας κακής διατροφής, τρόπου ζωής, δηλαδή υπάρχουν πολλοί παράγοντες που τα επηρεάζουν. Έτσι λοιπόν και τα κύτταρα, ένα, δεν ανανεώνονται και δεύτερον, μειώνεται η ποιότητά τους. Πότε πρέπει να ανησυχήσουμε και να ελέγξουμε την γονιμότητά μας και με ποιο τρόπο? Λοιπόν, τώρα θα μιλήσουμε για τον έλεγχο των επιπέδων της γονιμότητάς μας. Αυτό γίνεται με τρεις τρόπους, μάλλον με τρεις δείκτες. Είναι δύο ορμόνες, η AMI και η FSH, και ο τρίτος δείκτης γονιμότητας είναι ο AFC, Antral Follicle Count. Τους δύο πρώτους δείκτες τους ελέγχουμε με μια απλή εξέταση αίματος, κυρίως ιδανικά τις 5 πρώτες μέρες μετά την περίοδο, και ο τρίτος δείκτης, η EFC, όπου και αυτόν ιδανικά θα θέλαμε να τον ελέγξουμε τις πρώτες μέρες μετά την περίοδο, τον ελέγχουμε με υπερηχογράφημα. Και τι σημαίνει, θα μου πείτε, AFC? AFC είναι ο αριθμός των οθυλακίων. Τα οθυλάκια είναι σαν πάρα πολύ πικρές κυστούλες στην όθη, που είναι τα σπιτάκια των οαρίων. Οπότε πάμε εμείς με ένα απλό υπερηχογράφημα και μετράμε τον αριθμό των οθυλακίων στις δύο οθήκες. Μας δίνει ένα άθροισμα και αυτό αποτελεί ένα τρίτο δείκτη γονιμότητας. Ακούμε πολύ συχνά τον όρο κρυοσυντήρηση. Πότε πρέπει να γίνεται και σε ποιες περιπτώσεις? Δηλαδή μιλάμε για γυναίκες που θέλουν να κάνουν πρώτα καριέρα ή έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας ενδεχομένως. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να γίνεται η κρυοσυντήρηση. Πολύ ωραία ερώτηση. Η κρυοσυντήρηση, λοιπόν, στο μυαλό αρκετών γυναικολόγων χωρίζεται σε δύο πυλώνες. Έχουμε την κοινωνική κρυοσυντήρηση, μια νέα γυναίκα η οποία
για τον χύψη λόγο είναι μόνη της, δεν έχει βρει ακόμα κάποιον σύντροφο ή μπορεί να θέλει να κάνει κάποιο παιδί σε μια μεγαλύτερη ηλικία με τον νυν σύντροφό της. Είναι μια επιλογή για εκείνη να επενδύσει στο νεότερο εαυτό της, σε μια νεότερη ηλικία και να κάνει το χρονοδιάγραμμα το οποίο εκείνη επιλέγει. Υπάρχει δηλαδή μια ευελιξία, δίνει μια ευελιξία και μια επιλογή στην ίδια και στη ζωή της. Ο δεύτερος πυλώνας της κρυοσυντήρησης είναι η κρυοσυντήρηση για κάποια ιατρική ένδειξη. Είναι δηλαδή γυναίκες οι οποίες υπέκεινται σε χημειοθεραπείες, είτε πρόκειται να λάβουν ένα φάρμακο το οποίο πρόκειται να βλάψει τις γονάδες. Οι γονάδες είναι οι οθήκες μιας γυναίκας. Μιλάμε δηλαδή για φάρμακα γοναδοτοξικά. Οπότε και σε αυτή την περίπτωση συμβουλεύουμε τις γυναίκες να κάνουν μια κρυοσυντήρηση, έτσι ώστε να μην έχουν κάποιο πρόβλημα στο μελλοντικό τους family planning. Η διατροφή, οι συνθήκες επιβίωσης στη σύγχρονη ζωή, εννοώ και για το οξυδοτικό στρες, πιστεύετε ότι παίζουν ρόλο στην γονιμότητα της γυναίκας? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Ειδικά όσον αφορά τη διατροφή, τα τελευταία χρόνια γίνονται πάρα πολλές μελέτες και δείχνει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η ιατρική κοινότητα, οι περισσότερες, η μεγάλη πλειοψηφία μάλλον, έχει δείξει ότι η μεσογειακή δίαιτα υπερτερεί και της keto diet και των πρωτεϊνικών διατροφών και των vegan, όσον αφορά την αύξηση της γονιμότητας μιας γυναίκας. Και θα μου πείτε για ποιο λόγο, τι είναι αυτό που κάνει τη μεσογειακή δίαιτα διαφορετική και τόσο σημαντική. Είναι τα ω3 λιπαρά οξέα, τα οποία λειτουργούν ως αντιοξυδωτικά για τον οργανισμό και για όλα τα κύτταρα μιας γυναίκας, πόσο μάλλον για τα οάρια. Και μάλιστα είναι κάποιες διατροφές γνωστές και ως superfoods, οι οποίες πραγματικά δεν είναι απλά μια νέα μόδα, όντως έχουν γίνει μελέτες που έχουν ενισχύσει αυτή τη φήμη τους. Και αυτά είναι ο λιναρόσπορος, τα chia seeds, το ασαΐ, είναι μια σκόνη, μια πούδρα μάλλον, είναι ένα είδος βατόμουρου που βγαίνει στη Βραζιλία, και τα καρύδια. Αυτά τα 4 λοιπόν είναι τα superfoods της γονιμότητας. Πολύ σημαντικές αυτές οι πληροφορίες. Πιστεύετε ότι θα χρειαζόταν και επιπλέον συμπληρώματα ώστε να έχουν καλύτερα αποτελέσματα στο θέμα της υπογονιμότητας? Κοιτάξτε, όσον αφορά τα συμπληρώματα, είναι καλό να εξατομικεύουμε την κάθε περίπτωση. Αλλά γενικά μιλώντας, θα προτείναμε βιταμίνη D, αφού έχουμε ελέγξει τα επίπεδα της βιταμίνης D φυσικά στην γυναίκα που πρόκειται να πάρει το συμπλήρωμα, και το φυλικό οξύ, το οποίο και αυτό ενισχύει τη γονιμότητα και είναι διεθνώς έτσι δεκτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και για τις χρήσιμες συμβουλές σας στα θέματα γονιμότητας στις γυναίκες. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και την όμορφη αυτή πρωτοβουλία.